Σαν θα πας κάμια φορά στο Εργαλείο City για αντίκρισης και τη γαλάνη φανελά, θα σε πιάσει αμέσως τρελά το μεδίσι της χαράς και θα λες όπου βρεθείς κι όπου θα πας. Εργαλεάρα, ομαδάρα, μας είπατε θα κάψετε το City, μα 2 φορές που κόψαμε μαζί. Σπασμένα πούλμα, ξύλο και κυνήγι, πουταναζή ατρομική. Δεν ξέρετε χαρτάκια να κολλάτε, δεν ξέρετε διβάνα τι πάπη. Ξέρετε το μαύρο να ρουφάτε, πουτάνα σκαλαματιανή. Με πήρανε μια μέρα σηκωτό, αυτά ναρκωτικά και το ποτό. Δεν γινόμαι καλά, δεν βάζω εγώ μυαλό, για σένα σπίτι μου έβαλε εδώ. Καλά ρε τρελαινόμαι, το πετάλω επάνω, για σένα θα πεθάνω. Γαλάνετε τρελαινόμαι, στο πετάλω επάνω, για σένα θα πεθάνω. Γαλάνετε τρελαινόμαι. City ολέ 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 ολέ, στο πετάλω επάνω, για σένα θα πεθάνω. Γαλάνετε τρελαινόμαι, σε πήρανε μια μέρα σηκωτό. Σε γαμίσα στο ξύλο στη Θηβό, δεν είχε στο μυαλό τι θες Εργαλείου και έφυγε ντούγκρου για δατικό. Στην Οικαία θα βάλουμε φωτιά, στους καλαματιάνους όπως παλιά. Στη Λύσια Περίστερη ερχόμαστε ξανά και όλοι σας θα τρέχετε μούνα. Θα πάω στον τρελό γιατρό, θα πάρω τον τρελό γατό, να πει πως δεν είμαι καλά, δώσε το γάλανα μυαλά. City ολέ ολέ ολέ, City ολέ ολέ ολέ, City ολέ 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 ολέ. Το πιο τρελό μου όνειρο, το είπα στον τρελό γιατρό, πως είδα το Εργαλείο που έφατε τελικό. Μα τώρα ο τρελό γιατρός πάει τρελαθήκε κι αυτός, γιατί στον ύπνο του είχε δει το City Champions League. Ευχαριστώ και το Θεό που με κάνε Εργαλείο και όχι καλαματιάνο, να μου γαμάνε μια ζωή, τη μάνα και την αδερφή. Σ' όποιο γηπέδο κι πάμε γαμάμε, δεν έχουμε οσίο και ιερό, έχουμε όμως μια μεγάλη ομάδα, το Εργαλείο. Σκάμε με τρένα και λεωφορεία, αναστατώνεται όλη η αστυνομία και εγώ την μπάτσι με τις ασπίδες, μα εγώ στα αρχίδια μου πετώ φωτοβολίδες. Τις μάνες σας γάμαμε στη Θηβό, τις σας στην Ιερά Οδό, και ο πατέρας σας τον παίρνει μεσημέρι, γάμε το Ατρομήτος κι όλο το Περιστέρι. Βουντου βουντου, βουντου βουντου, ένα μισό αστέριο, στο μπουτσό μας να κάθεται όλο το Περιστέριο. Πακιστάνος την έφτιαξε την ΑΕ και Αλβάνος απ' το Αφγανιστάν, και το Εργαλείο το έφτιαξε Γαλλιώτης που τραγουδούσε Ταλιμπάν, Ταλιμπάν, Ταλιμπάν. Εργαλεάρα μου και στο Αφγανιστάν θα με δεις όταν πας και θα παραμιλάς. City ολέ, σ' αγαπώ και για σένα μόνο ζω.
με πόκα, σε βλέπω σαν την πόκα. City με χόρτο, σε βλέπω σαν την Πόρτο. City με Πέψη, σε βλέπω σαν την Chelsea. Πάει, δεν πάει, το City σε αγαπάει. Si το λέω, το εγαλιατικό γαμίσι είναι ωραίο. Και βάλτε το καλά μες στο μυαλό σας. Θα σας γαμίσουμε και μες στο γήπεδο σας. Και πάτε το μουνό Παναχαμπάρι. Είμαστε Γαλλαίο και έτσι μας γουστάρει. Ταλιμπάν, Ταλιμπάν. Πουτάνες, κότες, περιστεριώτες. Θα σας γαμάνε μια ζωή οι εγαλαιώτες. Νταρανταντά, γάμω το περιστέρι. Νταρανταντά, κι όλους τους πενταγεί. Τις μάνες σας γάμω μες στα στενάκια. Πουτάνας ιατρομητή. Στα αρχίδια μου θα παίζει στο UEFA. Στα αρχίδια μου θα παίζει στο πικό. Γαλλεάρα μου είσαι αρρώστια και δεν υπάρχει γιατρικό. Σε γνώρισα στο ΙΚΑ, σε μια ουρά σε βρήκα για το ορθοπαιδικό. Κράτουσες το κεφάλι, σου το είχα σπάσει πάλι, κάπου στο Εγάλεο. Ταρανταντά, γάμω την Καλαμάτα. Ταρανταντά, κι όλους τους πενταγεί. Τις μάνες σας γάμω μες στα στενάκια. Πουτάνας ιατρομητή. Δεν ξέρετε χαρτάκια να κολλάτε. Δεν ξέρετε διβάνα τι θα πει. Δεν ξέρετε το μαύρο να ρουφάτε. Πουτάνας ιατρομητή. Ένα μεγάλο αφιέρωμα σε όλους τους παθιασμένους εγαλαιώτες που μέχρι και ο θάνατος τους θα είναι Εγάλεο City 12. Όλοι City 12 ρε παιδιά, όλοι αδέρφια City. Κάνεις άλλη ομάδα, μόνο City 12. Είμαι στερεία.